Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Σε ρυθμούς εκλογών συνεχίζουμε. Βρισκόμαστε στο Πελοποννησιακό Πρακτορείο Ειδήσεων, το γνωστό σε όλους PNA. Είμαι ο Τριαντάφυλλος Σωτηρόπουλος και όπως θα έχετε καταλάβει, οι μέρες μέχρι την Κυριακή 8 Οκτώβρη πλησιάζουν επικίνδυνα ημέρες των εκλογών και γι' αυτό είμαστε εδώ για να προσφέρουμε στην ενημέρωση των πολιτών της Αρκαδίας, αλλά κυρίως να υπογραμμίσουμε κάποιες υποψηφιότητες που πραγματικά αξίζει τον κόπο να τις δείτε προσεκτικά και να τις αξιολογήσετε θετικά. Μία από αυτές τις υποψηφιότητες θα σας παρουσιάσουμε σήμερα. Ο λόγος για τον κύριο Παναγιώτη Μιτζήθρα, ο οποίος πήρε την απόφαση και κατεβαίνει με το ψηφοδέλτιο του Γιάννη Σμυρνιώτη, Τρίπολη ενωμένη μπροστά. Κύριε Μιτζήθρα, αρχικά να σας καλωσορίσω στην εκπομπή μας και να ευχηθώ μέσα από την καρδιά μου καλή επιτυχία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση, τόσο εσάς όσο και το πρακτορείο, και εύχομαι πραγματικά μέσα από τις αυτοδιοικητικές εκλογές να αναδειχθούν οι άνθρωποι εκείνοι οι οποίοι θα κάνουν καλό στην πόλη μας. Μάλιστα. Πάμε να κάνουμε μια διαφορετική εκπομπή από τις άλλες. Σήμερα να ενημερώσουμε και τους τηλεθεατές μας ότι θα κάνουμε μια μικρή βόλτα σε 2-3 σημεία της πόλης που είναι έντονα Τρίπολη και θυμίζουν αρκαδική πρωτεύουσα. Ακριβώς αυτό θα ήθελα και εγώ, να δείξουμε κάποια σημεία και να κουβεντιάσουμε για τα προβλήματα τα οποία έχει η πόλη μας. Στη διάθεσή σας. Η προσωπική μου άποψη, κύριε Μιτζήθρα, είναι ότι αργήσατε πολύ να πάρετε την απόφαση να εμπλακείτε με τα κοινά. Και το λέω αυτό γιατί είστε ένας ενεργός πολίτης, έχετε διαγράψει μια πορεία στα κοινά. Θυμάμαι την πρώτη σας εμπλοκή τότε που συνεργαστήκαμε στο Σύλλογο των Τριτέχνων της Αρκαδίας, τότε που ήσασταν και ο πρώτος ερετός πρόεδρος αλλά και ιδρυτικό μέλος. Άρα λοιπόν η απόφαση να λάβετε μέρος σε αυτές τις εκλογές ήταν μια ευχάριστη έκπληξη για πολλούς από εμάς. Θα ήθελα να μου πείτε γιατί λάβατε αυτή την απόφαση αυτή τη συγκεκριμένη χρονική στιγμή. Καταρχήν σας ευχαριστώ για τα καλά σας λόγια. Ήταν μεγάλη χαρά και τιμή που συμμετείχα στο Σύλλογο αυτό και που συνεργαστήκαμε για το διάστημα εκείνο. Πέρα από αυτό, θεωρώ ότι όποιος πολίτης είναι ενεργός πολίτης θα πρέπει να έχει άποψη και να μπορεί να συμμετάσχει στα κοινά της πόλης. Θα πρέπει να είναι ένας άνθρωπος ο οποίος να μπορεί να δώσει λύσεις. Θεωρώ λοιπόν ότι πλέον στα 52 μου έχω και την πείρα και τη γνώση να προσφέρω στη λύση των προβλημάτων που αντιμετωπίζει αυτή τη στιγμή η πόλη μας. Είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει απόψεις, έχει λύσεις τις οποίες μπορεί να δώσει. Είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει προβληματιστεί γύρω από όσα συμβαίνουν στην πόλη μας και τη στιγμή αυτή θεωρώ ότι είναι η κατάλληλη στιγμή να συμβάλλω σε όλο αυτό το πράγμα το οποίο θα μας οδηγήσει σε μια καλύτερη μέρα. Η επόμενη ερώτηση είναι, γιατί είμαι σίγουρος ότι θα έχετε δεχθεί προκλήσεις από όλα τα ψηφοδέλτια που συμμετέχουν στις δημοτικές εκλογές, γιατί επιλέξατε να κατέλθετε στις εκλογές με το ψηφοδέλτιο του Γιάννη Σμυρνιώτη. Να σας πω ότι θεωρώ πως ο Γιάννης Σμυρνιώτης είναι ένας αυτοδιοικητικός ο οποίος είναι πολύ έμπειρος. Είναι ένας δήμαρχος ο οποίος στη θητεία του από το 2011 στο 2015 ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος είχε τη μεγαλύτερη απορρόφηση στο ΕΣΠΑ από όλους τους προηγούμενους δημάρχους, ακόμα και από τον κύριο Τζούμι. Να θυμίσω για τους θεατές μας ότι η απορρόφηση στο ΕΣΠΑ κατά τη διάρκεια της θητείας του ήταν περίπου 16 εκατομμύρια σε σχέση με το λιγότερο από τα 8 εκατομμύρια της θητείας του κυρίου Τζούμι. Άρα λοιπόν είναι ένας άνθρωπος ο οποίος όχι μόνο έχει όραμα, αλλά έχει και τη δυνατότητα το όραμα αυτό να το υλοποιήσει. Πέρα από αυτό, το ψηφοδέλτιο που έχει φτιάξει ο κύριος Σμυρνιώτης είναι ένα πολυσυλλεκτικό και ανεξάρτητο μεγάλο ψηφοδέλτιο που έχει χωρέσει μέσα του πολλές διαφορετικές απόψεις, τις έχει συνθέσει έτσι ώστε να βγει ένα όραμα για μια καλύτερη πόλη. Και τέλος, θα πρέπει να πω και κάτι ακόμα που το θεωρώ πολύ σημαντικό. Είναι ένας άνθρωπος που το πρόγραμμα που έχει συνθέσει δεν είναι ένα πρόγραμμα το οποίο φτιάχτηκε μόνο και μόνο από τις απόψεις μερικών. Φτιάχτηκε από τις απόψεις όλων. Και μέσα σε αυτές θεωρώ ιδιαίτερη τιμή ότι ο Γιάννης Σμυρνιώτης έχει συμπεριλάβει και κάποιες δικές μου απόψεις που νομίζω ότι συμβάλλουν στο καλύτερο αύριο της πόλης μας. Μάλιστα. Βρισκόμαστε στο πνευματικό κέντρο του Δήμου Τρίπολης, εδώ στον προαύλιο χώρο του πνευματικού κέντρου, εδώ που για μένα χτυπά η καρδιά των πολιτιστικών εκδηλώσεων. Ναι. Επειδή έχω διαβάσει το πρόγραμμά σας και βασική προτεραιότητα του συνδυασμού του Γιάννη Σμυρνιώτη είναι ο πολιτισμός. Θα ήθελα να μου πείτε την άποψή σας για αυτή την προτεραιότητα, αλλά και πώς μπορεί να ενισχυθεί το κομμάτι της ανάπτυξης του πολιτισμού στην πόλη. Θυμίζω, μεγάλη παράδοση και ιστορία για Τρίπολη, πώς μπορεί αυτό να αναδειχθεί. Πολύ ωραία ερώτηση. Θεωρώ πως το κομμάτι αυτό της πόλης είναι ένα σημαντικό κομμάτι. Είναι ένας χώρος μέσα στον οποίο καταρχήν εδώ έχουν γίνει πολύ σημαντικές εκδηλώσεις. Έχουν έρθει πολύ σημαντικοί άνθρωποι. Έχουν γίνει πολύ σημαντικές ομιλίες. Δεν είναι όμως το μόνο σημείο αυτό το οποίο είναι σημαντικό για την πόλη μας. Υπάρχουν πολύ όμορφα σημεία. Έχουμε ένα πολύ όμορφο δικαστικό μέγαρο, το οποίο αυτή τη στιγμή
χρησιμοποιείται, είναι ένας λειτουργικός χώρος. Θα μπορούσαμε μελλοντικά το χώρο αυτό να τον αξιοποιήσουμε πολιτιστικά. Είναι ένας χώρος που θα μπορούσαμε την ιστορία μας να την συνδυάσουμε με το μέλλον μας, το πολιτιστικό μας μέλλον. Είναι ένας χώρος που θα μπορούσε η τέχνη και ο πολιτισμός να έρθουν και να αναδείξουν το μεγαλείο της πόλης αυτής. Ξέρετε, θεωρώ πως η Τρίπολη είναι μια πόλη η οποία έχει πολύ δυνατή ιστορία. Είναι μια πόλη η οποία έχει τη δυνατότητα να περάσει από το παρελθόν στο μέλλον και μέσα από αυτό να αναδείξει και τους πολίτες της. Άρα λοιπόν υπάρχουν κάποια σημεία τα οποία, όπως και το πνευματικό μας κέντρο, μπορούν να γίνουν σημεία αναφοράς τόσο για την πόλη όσο και για τον πολιτισμό. Μάλιστα. Και από το πνευματικό κέντρο προτείνω να πάμε σε ένα άλλο σημείο της πόλης, να πάμε στο πιο κομβικό για μένα σημείο της πόλης, στην πλατεία Άρεως, που εκεί παραπέμπει αυτόματα το τοπίο, το πεδίο, σε ιστορία, πολιτισμό, και ας περπατήσουμε λίγο κάτω από τη σκιά του Θεόδωρου Κολοκοτρώνη. Σας ακολουθώ. Φίλες και φίλοι, βρισκόμαστε στην πλατεία Άρεως. Δεν βρισκόμαστε στην κεντρική πλατεία της Τρίπολης, στην πλατεία Αγίου Βασιλείου, αλλά βρισκόμαστε σε ένα από τα πιο κεντρικά σημεία που σηματοδοτεί την ιστορία και την παράδοση αυτού του τόπου. Στην πλατεία Άρεως, λοιπόν, κάτω από την σκιά του Θεόδωρου Κολοκοτρώνη. Κύριε Μιτζηθρά, μιλήσαμε για πολιτισμό και θα ήθελα να σταθούμε λίγο στη λειτουργία και στην ανάπτυξη που χρειάζονται τα πολιτιστικά σωματεία για να προάγουν αυτόν τον πολιτισμό. Θα ήθελα να μου πείτε τελικά αυτά τα κύτταρα πολιτισμού, τα πολιτιστικά σωματεία, οι πολιτιστικοί σύλλογοι σε χωριά και δήμους, μήπως πρέπει να στηριχθούν περισσότερο για να αναδειχθεί αυτή η ιστορία του τόπου? Έχετε δίκιο, κύριε Σωτηρόπουλε, που τελικά δεν έχουμε πάει στην κεντρική πλατεία, γιατί θεωρώ ότι πρέπει να κάνουμε διαφήμιση στον τόπο μας και όχι δυσφήμιση. Στο θέμα μας, σχετικά με τα πολιτιστικά σωματεία, η αλήθεια είναι ότι η πόλη μας έχει πάρα πολλά πολιτιστικά σωματεία και συλλόγους που ευτυχώς αναδεικνύουν την ιστορία και τον πολιτισμό αυτού του τόπου. Θέλησή μας είναι τα πολιτιστικά σωματεία όλα αυτά να στηριχθούν, να αναδειχθούν ακόμα περισσότερο, να γίνουν κοιτίδες πολιτισμού, να γίνουν κύτταρα πολιτισμού, έτσι ώστε οι νέοι μας, αλλά και οι μεγαλύτεροι ακόμα, να γίνουν φορείς ακόμα περισσότερο του πολιτισμού αυτού. Και να σας πω και κάτι άλλο, θεωρώ πως αυτά τα σωματεία, αυτοί οι σύλλογοι μπορούν να γίνουν και οι καλύτεροι πρεσβευτές μας, όχι μόνο στην πόλη μας και παρά έξω, ακόμα και στο εξωτερικό, να γίνουν η καλύτερη διαφήμιση για μας, έτσι ώστε να κάνουμε ένα καλύτερο βήμα στο θέμα του ανύπαρκτου για εμάς τουρισμού αυτή τη στιγμή στην πόλη μας. Κύριε Μιτζήθρα, είναι γεγονός ότι η Τρίπολη δεν είναι ένας τουριστικός προορισμός. Δεν έχει την τουριστική ανάπτυξη που θα έπρεπε αυτή η πόλη. Πιστεύετε ότι υπάρχουν κάποιες προτάσεις που μπορούν να δημιουργήσουν ένα τουριστικό ρεύμα προς την περιοχή μας? Καταρχήν, για να μιλήσουμε για τουρισμό, θα πρέπει να έχουμε τουρίστες. Που τη στιγμή αυτή η Τρίπολη προφανώς δεν έχει τουρίστες. Άρα λοιπόν θα πρέπει να καταφέρουμε να καταστήσουμε την Τρίπολη όχι πέρασμα, όχι απλώς ένα σημείο πάνω στο χάρτη, αλλά το σημείο στο οποίο ο τουρίστας θα επιθυμεί και θα θέλει να έρθει για να γνωρίσει την ιστορία, για να γνωρίσει τον πολιτισμό, για να καθίσει στα όμορφα μαγαζιά μας, για να απολαύσει τις γεύσεις της Αρκαδίας και της Τρίπολης. Έχουμε λοιπόν όλες τις δυνατότητες να αναδείξουμε το τουριστικό αυτό αποτύπωμα σε συνεργασία τόσο με την περιφέρεια, τόσο με τους τοπικούς φορείς οι οποίοι ασχολούνται με το θέμα του τουρισμού. Και να πω και ένα τελευταίο, για να περάσουμε και στην επόμενη εποχή των Smart Cities. Η Τρίπολη δεν έχει σε κανένα της σημείο info kiosk. Ένας τουρίστας που θα έρθει εδώ θα πρέπει να βρει κάποιο σημείο πληροφόρησης. Και ένα τελευταίο, θα πρέπει κάποια στιγμή σαν Δήμος να φτιάξουμε και ένα γραφείο το οποίο να ασχοληθεί αποκλειστικά με τον τουρισμό. Ένας χώρος όπου άνθρωποι που θα έχουν ασχοληθεί με το θέμα του τουρισμού, εξειδικευμένοι, απόλυτα εξειδικευμένοι, θα φροντίσουν για την τουριστική ανάδειξη της πόλης μας. Βρισκόμαστε στην πλατεία Άρεως. Πίσω μας έχουμε ένα εμβληματικό κτίριο, όπως είναι το Δικαστικό Μέγαρο, και θα ήθελα να μου πείτε τελικά όλα αυτά τα ιστορικά μνημεία, όλα αυτά τα κτίρια, τα εμβληματικά κτίρια της πόλης, δεν πρέπει να αναδειχθούν για να δημιουργήσουν και μια άλλη ιστορική ατμόσφαιρα και τουριστική ατμόσφαιρα που θα εμπνέει τον κάθε επισκέπτη να επισκεφθεί αυτό το χώρο, αυτή την ιστορική πόλη? Και βέβαια, στόχος μας είναι τέτοιου είδους κτίρια τα οποία έχουν την ιστορία και τον πολιτισμό μέσα τους να γίνουν σημεία συνάντησης όχι μόνο για τους ντόπιους αλλά και για όλους τους Έλληνες. Θέλουμε όχι μόνο βέβαια εδώ μέσα στην πόλη μας αλλά και εκτός πόλης. Ξέρετε, σε πολλά χωριά, γιατί και εγώ σε τελική ανάλυση από χωριό είμαι, όπως όλοι μας, λοιπόν, υπάρχουν πολύ όμορφα δημοτικά σχολεία, πετρόκτιστα δημοτικά σχολεία, τα οποία μπορούν να γίνουν σημεία συνάντησης για τις τοπικές κοινωνίες.
θυμάμαι επίσης ότι σε πολλά από τα χωριά μας έχουμε και μικρούς σταθμούς τρένων που κάποτε είχαν ζωή. Άρα λοιπόν και αυτοί ακόμα μπορούν να γίνουν κοιτίδες πολιτισμού, τους οποίους χρειάζεται αυτή τη στιγμή ο Δήμος μας. Απλά πράγματα, διάθεση για προσφορά, ιδέες και αποτελεσματικότητα. Αυτό χρειάζεται ο Δήμος. Συμφωνώ απόλυτα μαζί σας. Επειδή όμως είμαστε σε ένα χώρο που μας έτσι εμπνέει να μιλήσουμε για πολιτισμό, πολιτισμός είναι και ο αθλητισμός. Γι' αυτό προτείνω κάτι. Πέστε μου. Το επόμενο πλάνο, η επόμενη συζήτηση να γίνει στο Δημοτικό Αθλητικό Κέντρο της Τρίπολης για να μιλήσουμε για νεολαία και αθλητισμό. Πάμε. Πάμε λοιπόν. Φίλες και φίλοι, καλεσμένος σήμερα ο Παναγιώτης Μιτζήθρας, υποψήφιος Δημοτικός Σύμβουλος του Συνδυασμού Τρίπολη, ενωμένη μπροστά του Γιάννη Μυρνιώτη. Κάνουμε μια κουβέντα σε εξωτερικούς χώρους, σε συγκεκριμένους χώρους που θυμίζουν έντονα Τρίπολη. Ξεκινήσαμε από το Πνευματικό Κέντρο, πήγαμε στην Πλατεία Άρεως και θα κλείσουμε τη σημερινή εκπομπή, το σημερινό αφιέρωμα, που αλλού, εδώ που χτυπάει η καρδιά της νεολαίας, εδώ που χτυπάει η καρδιά του αθλητισμού. Δημοτικό Αθλητικό Κέντρο Τρίπολης. Βρισκόμαστε εδώ, Παναγιώτη, σε ένα σημείο που έχεις εργαστεί αρκετό καιρό, με την έννοια το ότι είσαι παράγοντας του Γυμναστικού Συλλόγου Αρκαδίας, αλλά είσαι και ένας, νομίζω ότι είναι η πιο βασική ιδιότητα, είσαι και γονιός αθλητή. Άρα λοιπόν εδώ και ο γιος αλλά και εσύ νομίζω ότι έχετε ιδρώσει πολλές φορές. Η αλήθεια είναι ότι πραγματικά είναι ένας χώρος τον οποίο καταρχήν όλοι αγαπάμε. Έτσι. Είναι ένας χώρος άθλησης, ένας χώρος πολιτισμού, ένας χώρος που πολλοί βρισκόμαστε κιόλας για να κουβεντιάσουμε, για να ξεαγχωθούμε από τη δουλειά. Αυτή τη στιγμή λοιπόν ο χώρος αυτός έχει κάποια θέματα. Έχει κάποια σοβαρά θέματα. Ήταν η ερώτησή μου αυτό. Ήθελα δηλαδή να σταθούμε λίγο στις υποδομές. Είσαι ευχαριστημένος από τις υποδομές, τις αθλητικές που έχει ο Δήμος Τρίπολης? Πρέπει να αλλάξει κάτι? Η αλήθεια είναι ότι είναι ένας όμορφος χώρος πρώτα απ' όλα, έτσι. Μέσα στο χώρο όμως αυτό έχουμε δύο σημαντικά θέματα τα οποία πρέπει να αντιμετωπίσουμε, πιστεύω, άμεσα. Και εφόσον είμαστε η επόμενη δημοτική αρχή, είμαστε σίγουροι ότι θα μπορέσουμε να τα λύσουμε. Το ένα θέμα έχει να κάνει με το κολυμβητήριο. Το οποίο κάποτε ήταν κολυμβητήριο και τώρα πλέον δεν είναι κάτι. Σημείο αναφοράς ήτανε. Ήταν σημείο αναφοράς. Ακριβώς, πάρα πολύ σωστά. Ήταν ένας χώρος λοιπόν όπου γίνονταν σχεδόν καθημερινά εκδηλώσεις, σχεδόν καθημερινά αθλούνταν τα παιδιά μας, σχεδόν καθημερινά αθλούνταν και οι μεγάλοι ακόμα, τις πιο βραδινές ώρες. Ήταν λοιπόν ένας χώρος τον οποίο αυτή τη στιγμή δεν έχουμε. Και θα πρέπει σύντομα το χώρο αυτό, και είναι υπόσχεση και δέσμευσή μας, ότι το χώρο αυτό σύντομα θα τον κάνουμε να ξαναλειτουργήσει. Ένα δεύτερο θέμα, το οποίο είναι και πολύ σημαντικό, είναι μια πάγια απέτηση των παιδιών μας και των προπονητών μας. Δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή ένα κλειστό προπονητήριο. Ένας χώρος μέσα στον οποίο τα παιδιά μας, κυρίως κατά τους χειμερινούς μήνες, θα μπορέσουν και να αθληθούν, αλλά πολύ περισσότερο να στεγαστούν, γιατί εκείνο το οποίο λείπει αυτή τη στιγμή είναι μια στέγη για το κρύο και για τις δύσκολες μέρες από το χειμώνα. Άρα λοιπόν με τον τρόπο αυτό τι θα καταφέρουμε? Θα καταφέρουμε να έχουμε ένα αθλητικό αποτύπωμα καλύτερο. Οι αθλητές μας, αφού θα αθλούνται και τους χειμερινούς μήνες, θα μπορούν να έχουν καλύτερες επιδόσεις, άρα λοιπόν να έχουμε περισσότερα μετάλλια. Και επίσης θα μπορούμε να γίνουμε και ένας πόλος έλξης για μεγάλες αθλητικές διοργανώσεις που τη στιγμή αυτοί λείπουν από την πόλη. Άρα λοιπόν να δώσουμε και στις επιχειρήσεις μας τη δυνατότητα μέσα από τις εκδηλώσεις αυτές, μέσα από τον αθλητισμό και τον πολιτισμό, να κάνουν επιπλέον ένα βήμα σημαντικό για την ανάπτυξή τους και στο κομμάτι αυτό. Και την επισκεψιμότητα θα έλεγα. Και την επισκεψιμότητα, βεβαίως, απόλυτα. Γιατί δημιουργούνται και έσοδα. Απόλυτα. Θα ήθελα να σταθούμε τώρα, κλείνοντας αυτή την εκπομπή, κυρίως στην νεολαία. Είπα ότι είναι το Δημοτικό Αθλητικό Κέντρο είναι εδώ που χτυπάει η καρδιά της νεολαίας, πραγματικά. Ακριβώς. Και το πιστεύω αυτό. Ακριβώς. Θα ήθελα να μου πείτε, τελικά υπάρχουν κάποιες προτάσεις που μπορούν να αναδείξουν τη νεολαία μας, να τη βάλουν μέσα πιο βαθιά στα κοινά και να δούμε τη νεολαία να επιστρέφει στην πολιτική, στην αυτοδιοίκηση, γιατί όπως γνωρίζετε καλύτερα από μένα, αυτή τη στιγμή υπάρχει μια αποστροφή προς την πολιτική της νεολαίας, αλλά όχι μόνο, και μια αμφισβήτηση έντονη. Πολύ σωστά. Τι πρέπει να κάνουμε? Θεωρώ πως οι νέοι μας καταρχήν είναι το ζωντανό κύτταρο στην πόλη μας. Είναι οι άνθρωποι που τη στιγμή αυτή λείπουν με τις ιδέες τους, με τη φρεσκάδα τους, με τη ζωντάνια τους, και θεωρώ πως μπορούν να συμβάλλουν σε ένα καλύτερο μέλλον για την πόλη μας. Τι μπορούμε να κάνουμε γι' αυτό? Άμεσα. Καταρχήν, μια πολύ σημαντική πρόταση που θα μπορούσαμε να την υλοποιήσουμε στο αμέσως προσεχές διάστημα θα είναι τα παιδιά μας μέσα από τα σχολεία να γίνουν φορείς νέων ιδεών μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο της πόλης μας. Πολύ ωραία ιδέα.
Να φτιάξουμε λοιπόν ένα Δημοτικό Συμβούλιο Νέων, όπου οι ιδέες, οι φρέσκες ιδέες, αυτές οι οποίες έχουν βγει μέσα από την ελεύθερη συζήτηση, χωρίς κόμματα, χωρίς εξαρτήσεις, χωρίς κάποιες άλλες συνδέσεις οι οποίες χαλάνε τις ιδέες αυτές, να τις μεταφέρουμε λοιπόν σε εμάς και να τις υλοποιήσουμε. Γιατί όχι, τα παιδιά μας είναι το κύτταρό μας, είναι οι άνθρωποι μας, είναι η επόμενη μέρα για την πόλη μας. Θέλουμε λοιπόν όλα αυτά να τα κάνουμε πραγματικότητα και χωρίς τους νέους δεν θα μπορέσουμε να υλοποιήσουμε τίποτα από όλα αυτά. Πραγματικά το νέο Δημοτικό Συμβούλιο της Τρίπολης, αυτήν την άποψή μου και συμφωνώ μαζί σας, πρέπει να έχει φαντασία. Άρα λοιπόν με την νεολαία είναι πολύ ωραία ιδέα να βάλουμε φαντασία μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Εννοείται και αυτό θέλουμε και θα το υλοποιήσουμε άμεσα εφόσον είμαστε και εφόσον ο λαός της Τρίπολης μας επιλέξει να είμαστε η επόμενη Δημοτική Αρχή. Παναγιώτη Μιτζήθρα, εύχομαι μέσα από την καρδιά μου καλή επιτυχία. Θεωρώ ότι τέτοιες φωνές πρέπει να είναι εντός του Δημοτικού Συμβουλίου. Έχεις πολλά να προσφέρεις. Καλή επιτυχία και καλή δύναμη τις τελευταίες μέρες των εκλογών που μας απομένουν μέχρι την 8η Οκτωβρίου. Σας ευχαριστώ θερμά και εύχομαι πραγματικά η πόλη τελικά να είναι κερδισμένη από τις επόμενες δημοτικές εκλογές. Σας ευχαριστώ. Φίλες και φίλοι, κάπου εδώ φτάσαμε στο τέλος. Εγώ θα ήθελα απλά να υπογραμμίσω ότι η υποψηφιότητα του Παναγιώτη Μιτζήθρα είναι μία από αυτές που πρέπει να δείτε θετικά, να την αξιολογήσετε, γιατί είναι μία από τις υποψηφιότητες που δίνει προτάσεις. Είναι μία υποψηφιότητα που χαρακτηρίζεται από προτάσεις συγκεκριμένες ανατομέα. Άρα λοιπόν το ευχόμαστε και σαν εκπομπή καλή επιτυχία και εμείς θα τα ξαναπούμε πολύ σύντομα με άλλον έναν υποψήφιο. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά. Σας ευχαριστώ.